Καλησπέρα. Μπορώ να βοηθήσω? Ναι, κοιτάγαμε για το κολαζέν. Το κολαγόν θα ήθελα. Το κολαζέν. Ένα κολαζέν θα ήθελα. Ένα κολαζέν, ένα κολαζέν παρακαλώ. Ο Νίκος. Ο Νίκος. Εσύ το όνομά σου? Μαρία. Μαρία, γεια σου Μαρία. Γεια σας. Ορίστε το κολαζέν. Ορίστε το κολαζέν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λέω να το κρατήσω εγώ. Όχι, γιατί. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι κάνεις? Καλά, εσύ? Καλά. Πώς είναι το όνομά σου? Κωνσταντίνα. Γεια σου Κωνσταντίνα. Γεια σου, Νίκο. Χάρηκα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ορίστε το κολαζέν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι εκπληκτικό. Είναι Φαίνεται πάρα θα πολύ. λάμπω όπως τώρα, αυτή τη στιγμή.